απαντήσω. Δεν πρόκειται, γιατί δεν έχω κρυφτεί ποτέ. Να απαντήσω όμως σε τι? Στην Αρλούμπα? Στη βλακεία? Διότι εχθές, πραγματικά, ο Μάρκος Εφερλής ανέβασε ένα ακατάληπτο μήνυμα. Ακατάληπτο. Ότι έχει μηνύματα από το παρελθόν, τα οποία, εκτός αν του έχω στείλει κανένα ερωτικό μήνυμα και δεν το θυμάμαι. Διότι το να έχει στείλει μήνυμα σε έναν άνθρωπο που να τον καλεί σε μια εκπομπή, και αυτό αν έχει γίνει, δεν το θυμάμαι πραγματικά. Διότι εγώ, σε αντίθεση με τον Μάρκο Σεφερλή, δεν κρατάω μηνύματα. Διότι θεωρώ ότι για να κρατάς μηνύματα πρέπει να έχεις μια διαστροφή. Εγώ τα μηνύματα τα σβήνω όλα. Μένουν άσβεστα τα μηνύματα μόνο από το μεγάλο μου γιο που έχει κινητό, που λέει κάποια ωραία λόγια, του λέω και εγώ, και τα κρατάω για να τα βλέπω. Και μένουν άσβεστα μόνο τα μηνύματα όταν χρωστάω κάπου κάτι, όταν έχω μια δουλειά, ένα ραντεβού, για να το θυμηθώ. Γιατί πια μεγάλωσε κιόλας και δεν θυμάμαι. Το να κρατάω μηνύματα χρόνων πίσω, το θεωρώ δηλαδή και χαζό, τι να σας πω. Αν τα κρατήσει ο άνθρωπος, αν τα έχει κρατήσει, με γιάζει με χαρά του. Παράνομο να λέει ότι θα τα βγάλει, όχι για μένα, για τον οποιοδήποτε, αλλά από εκεί και πέρα δεν θυμάμαι. Πολύ πιθανόν όμως, και το κάνω σε όλους, να έχω στείλει μηνύματα για να το καλέσω σε εκπομπή. Όχι φέτος, τώρα δεν του στείλα σε καμία περίπτωση, ούτε πέρσι ούτε πρόπερσι που ήταν σε άλλο κανάλι, όταν